Για ακόμα μια χρονιά θα κάνουμε την προπόνηση ξενάγηση, αυτό το ιδιαίτερο πράγμα που έχουμε καθιερώσει. Και είναι, όλα ξεκινάνε από το ότι έχουμε μια πόλη με τρομερή ιστορία και είναι κρίμα να περπατάμε ανάμεσα σε αυτά τα μνημεία και να μην γνωρίζουμε κάτι για αυτά. Οπότε παίρνω την πρωτοβουλία. Είμαι σίγουρος ότι αυτά που θα πούμε πολλοί από εσάς τα ξέρετε γιατί τα έχετε διαβάσει. Απλά εγώ θα τα πω. Αν θέλετε να διορθώνετε, να συμπληρώνετε, θα είναι φυσικά ελεύθερα. Αλλά να κρατήσουμε κάπως τους χρόνους, να μην πιάσουμε μεγάλες συζητήσεις, αυτό ήθελα να πω, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τους χρόνους, γιατί έχουμε πολλά πράγματα να πούμε και να δούμε. Αυτό που θα κάνουμε σήμερα είναι η συνέχεια αυτού που κάναμε πέρσι. Πέρσι είχαμε κάνει το Επταπύργιο και τα δυτικά τείχη. Δεν έχουμε χώρο. Το ιστορικό κέντρο της πόλης. Έλαβε να βάλει την πλάτη του με χάρτης. Το Επταπύργιο, τα βόρεια τείχη και τα δυτικά τείχη και τα ανατολικά τείχη. Είχαμε ασχοληθεί λοιπόν με Επταπύργιο, βόρεια και δυτικά τείχη. Κατεβήκαμε μέχρι κάτω. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα ανατολικά τείχη, δηλαδή το κομμάτι από τον πύργο Τριγωνίου μέχρι ίσως και που πηγαίνει μέχρι κάτω στο Λευκό Πύργο. Ίσως να μην κατεβούμε μέχρι το Λευκό Πύργο, γιατί εξάλλου δεν υπάρχουν τείχη από την Εγνατία και κάτω. Αλλά θα βάλουμε μέσα και κάποια στοιχεία που βρήκαμε με την Έλλη της άγνωστης Θεσσαλονίκης. Κάποια πράγματα που δεν είναι τόσο γνωστά. Και θα κατεβούμε λοιπόν από την έξω πλευρά και θα ανεβούμε από τη μέσα πλευρά και ανεβαίνοντας θα πάμε και λίγο προς τα μέσα, δηλαδή προς την πλευρά Ολυμπιάδας. Αυτό θα είναι το πρόγραμμα σήμερα. Το πουλέκι. Ονομάζεται τριγώνιο, γιατί ακριβώς είναι το τρίγωνο μεταξύ των ανατολικών και των βόρειων τυχών, ή το σημείο της αλύσεως, με ύψιλον. Αλύσεως είναι από το α και λύνο, δηλαδή δεν λύνεται, είναι το κομμάτι που δένει. Γι' αυτό και στα σημεία αυτά υπάρχουν πύργοι, αγκονάρια. Άρα λοιπόν είναι ο πύργος της αλύσεως ή τριγωνίου. Όμως αυτός ο πύργος δεν είναι βυζαντινός, είναι τουρκικός. Ο Βυζαντινός πάει. Ο Βυζαντινός πύργος είναι οστρογώνια ή τετράγωνη πύργη, θα δούμε αρκετούς τώρα στην κατάβαση. Σαν αυτό το κομματάκι, ας πούμε, εδώ πέρα. Ένα τέτοιο υπήρχε εδώ, αλλά το έριξε ο Μουράτ. Το Επταπύργιο. Φαίνεται και ο τρόπος κατασκευής διαφορετικός, έτσι. Έτσι. Ακριβώς. Το 1912 η πόλη στον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο την παίρνουμε, την απελευθερώνουμε ο ελληνικός στρατός. Και μετά έχουμε πολύ σημαντικό γεγονός ότι η πόλη ίσως για πρώτη φορά στην ιστορία της γίνεται πρωτεύουσα για λίγο, γιατί έχουμε τη γνωστή διαμάχη του Κωνσταντίνου με τον Βενιζέλο σχετικά με το αν η Ελλάδα θα μπει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και ο Βενιζέλος έρχεται στη Θεσσαλονίκη και δημιουργεί την Τριανδρία με τον Δαγκλή αρχηγό του στρατού και με τον Κουντουριώτη αρχηγό του ναυτικού και δημιουργούν την Τριανδρία. Εξού και η γειτονιά, η συνοικία της Τριανδρίας. Φεύγει ο Κωνσταντίνος για να γυρίσουν στην Αθήνα και να μπει η Ελλάδα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Περνάμε όλοι. Θέλω να φτάσω τελευταίος. Ναι, ναι.
Σβέστε λίγο τη θεά, θα έχουμε ωραία σημεία θεάς, αυτό είναι από τα ομορφότερα. Θέλω να πω, θεωρείτε τον παιδικό σας τρόπο. Κοιτάξτε λίγο την αρχιτεκτονική των Βυζαντινού τείχους. Ο πράσινος σχιστόλιθος είναι η πέτρα του Σέιξου. Με αυτήν είναι χτισμένο. Και σε διαζώματα υπάρχει η Βυζαντινή η πλήθη, για να υπάρχει καλύτερη στατικότητα του τείχους. Βλέπετε τα διαζώματα. Και μετά από καιρό βάζετε ξύλα. Ξύλα. Ξύλα βάζει μετά από τη Το δεκαετία του 900. τείχος, επειδή έχει πολλές οικοδομικές φάσεις, σε κάποια σημεία, κυρίως τα δυτικά τείχη, τα είχαμε δείξει πέρσι, υπάρχουν όλες οι οικοδομικές φάσεις. Δηλαδή βλέπουμε στα θεμέλια να είναι το ελληνιστικό του Κάσανδρου, πιο πάνω να υπάρχει το ρωμαϊκό, που είναι συνήθως πορόλιθοι. Όταν δείτε μεγάλους πορόλιθους, είναι το ρωμαϊκό κομματάκι, και η πράσινη πέτρα του Σέιξου είναι το βυζαντινό πιάτο του Θεοδοσίου που λέγαμε. Υπάρχει μεγάλο ζήτημα στους αρχαιολόγους σχετικά με το ποια ήταν η πρώτη εγγραφή των τυχών. Και έχουν καταλήξει ότι στο μεγαλύτερο τους μέρος, και κυρίως στο βόρειο και στο δυτικό κομμάτι, είναι ακριβώς ίδια από τον Κάσανδρο μέχρι και σήμερα η εγγραφή. Ίσως στο κομματάκι εδώ στα ανατολικά τείχη, και κυρίως πιο κάτω από την Αγίου Δημητρίου, να πήγαινε λίγο πιο μέσα, δηλαδή να πήγαινε περίπου προς την Αγία Σοφίας. Αλλά όμως ήδη ο Γαλέριος τη μετέφερε λίγο τη μεγάλωσε λίγο την πόλη, και εκεί έχτισε τα ανάκτορά του. Βλέπουμε ακριβώς τα τείχη, είμαστε στα ανατολικά τείχη. Σημείο των κήπων του Πασά. Είναι ένα μέρος που καλύπτεται σχετικά από μυστήριο. Ξέρουμε κάποια δεδομένα, αλλά δεν τα ξέρουμε όλα. Αυτά που ξέρουμε είναι ότι χτίστηκε το 1904, ότι χτίστηκε ουσιαστικά ως κήπους του νοσοκομείου, που χτίστηκε την ίδια εποχή, του Αγίου Δημητρίου, και ερχόταν οι ασθενείς για να κάνουν την βόλτα τους στην περιοχή. Αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι γιατί και ποιος το έκτισε. Όποιος έχει πάει στη Βαρκελόνη... Ένας πολύ πλούσιος Τούρκος που έκτισε αυτό το... Όχι, δεν υπάρχει κάποιο όνομα. Υπάρχει. Τον αρχιτέκτονα μπορεί να τον ξέρουμε που το έκτισε, αλλά ποιοι το δώσανε. Εγώ έχω διαβάσει ότι κάποιος πλούσιος Τούρκος, Πασάς, τέλος πάντων ότι ένας πολίτης εδώ της περιοχής το έκτισε. Βέβαια τώρα φανταστείτε το στην πλήρη του μορφή, αυτό εδώ πέρα είναι συντριβάνι. Από κάτω έχει δεξαμενή νερού. Αυτό λοιπόν έρχεται με νερά εδώ πέρα, τα οποία νερά κυκλοφορούν εδώ ανάμεσα, έτσι, δημιουργούν ποταμάκια και τέτοια. Είναι φανταστικό, πάρα πολύ όμορφο. Πρόσεχε. Βλέπω εγώ γύρω-γύρω. Κοιτάξτε και εδώ πέρα τα σύμβολα των ελευθεροτεχνών. Το μυστρί και το σφυρί. Και κάπου υπάρχει και η ημερομηνία. Εδώ, βλέπετε, αυτή είναι η ημερομηνία κατασκευής. Δεν είναι 1900, είναι το έτος Αιγύρας. Είναι συν 600 τόσα χρόνια, γιατί από εδώ καταλαβαίνουμε ότι το χτίσανε μουσουλμάνοι. Έχανε με Ιταλό αρχιτέκτονα, όπως λέγεται. Δεν ξέρουμε το όνομα του. Οκ. Ωραία. Συνεχίζουμε.
Να γεράσει. Αγίου Παύλου που υπάρχει στην πόλη, άρα είναι η παλιά εκκλησία του Αγίου Παύλου και φυσικά η νέα εκκλησία του Αγίου Παύλου. Παρόλο που είναι μικρός και λιτός, είναι πολύ σημαντικός ο αρχιτέκτονας που την έκτισε και είναι ο Ξενοφόντας Πεωνίδης. Ο Πεωνίδης, όπως θα μας πει πάρα πολύ γλαφυρά και ο Σωτήρης, είναι ένας από τους 3 σπουδαιότερους αρχιτέκτονες που έδρασαν στη Θεσσαλονίκη και έκτισαν πάρα πολλά βίλες, ιδιωτικά δηλαδή σπίτια, αλλά και δημόσια κτίρια στην χρυσή εποχή της Θεσσαλονίκης, δηλαδή μεταξύ 1880-1910-20. Είναι 2 Ιταλοί, ο Βιταλιάνο Ποζέλη, ο Αριγκόνη και ο Έλληνας Ξενοφόντας Πεωνίδης. Οι κάτοικοι της Παλαιστίνης παίρνουν και δεύτερα ονόματα που είναι ελληνικά. Από τους 12 μαθητές, τώρα με ιντριγκάρεις για να πω κι άλλο. Από τους 12 μαθητές του Χριστού, οι 3 έχουν ελληνικά ονόματα. Ο Φίλιππος είναι ο ένας, ο Πέτρος είναι ο δεύτερος και νομίζω ένας μου διαφεύγει. Ο Ανδρέας. Στην περισσότερη ηλικίας σε μια εβραϊκή οικογένεια, ο μπαμπάς του είναι φανατικός Φαρισαίος και ο ίδιος είναι πάρα πολύ φανατικός με την έννοια της πίστης και στη θρησκεία την Ιουδαϊκή αλλά και στην δύναμη του Ιουδαϊκού λαού. Γι' αυτό και πολύ μικρός πηγαίνει στα Ιεροσόλυμα και διδάσκεται την Ιουδαϊκή πίστη από τον μεγαλύτερο δάσκαλο ραβίνο των Ιεροσολύμων, τον Γαμαλιέλ, λέγαμε έτσι. Και γίνεται και ο ίδιος ραβίνος. Όταν λοιπόν διαδίδεται, ο Παύλος γεννήθηκε από το 5 έως το 15, κάπου εκεί πέρα μέσα, δεν ξέρουμε την ακριβή χρονολογία, το 5 έως το 15. Τον Χριστό, τον Ιησού, ως ιστορικό πρόσωπο θέλω να πω, δεν τον γνώρισε ποτέ. Αυτούς που γνώρισε ήταν οι Απόστολοι και έρχεται σε επαφή με την κοινότητα του χριστιανισμού μετά, διότι είναι διώκτης. Είναι διώκτης του χριστιανισμού, γιατί όπως είπαμε είναι φανατικός Φαρισαίος και φανατικός, οπότε βλέπει τον χριστιανισμό ως αίρεση, ως κάτι το οποίο μπορεί να βλάψει την Ιουδαϊκή θρησκεία. Γι' αυτό και γίνεται διώκτης. Μάλιστα ο ίδιος αναφέρει ότι στην πρώτη εκτέλεση χριστιανού, που είναι ο πρωτομάρτυρας Στέφανος, στο λιθοβολισμό του παίρνει μέρος. Ρίχνει πέτρες και τον σκοτώνει. Τι γίνεται όμως, ο ίδιος αναφέρει το πώς έγινε χριστιανός. Πήγαινε προς τη Δαμασκό και εκεί του παρουσιάζεται όχι ως όραμα, αλλά ο ίδιος ο Χριστός, λέει ο ίδιος, αυτό είναι ένα μεγάλο θεολογικό ζήτημα, για το αν παρουσιάστηκε ως όραμα ή ως κανονικός ο Χριστός. Ο ίδιος αναφέρει ότι παρουσιάστηκε κανονικός ο Χριστός και του λέει το περίφημο Σαούλ, γιατί με καταδιώκεις. Ακριβώς. Είναι ατύλα κτίζεις επί των ύλων, γιατί κλωτσάς τα καρφιά. Ο οποίος είπε ότι τυφλώθηκε από μία λάμψη προσωρινά και μετά ξανά είδε το φως του όταν γύρισε στο χριστιανισμό. Και του λέει λοιπόν ο Χριστός να πας στην Αντιόχεια, στον αρχηγό της εκκλησίας εκεί, Ανανίας λεγότανε, και αυτός θα σε βαφτίσει. Και έτσι κάνει και μετά μεταστρέφεται και σιγά σιγά ήταν τόσο μεγάλη προσωπικότητά του που ενώ ήταν διώκτης, γίνεται από τους αρχηγούς της εκκλησίας. Φανατικός ήταν, είτε διώκτης είτε χριστιανός. Γιατί είχε και στις δύο περιπτώσεις δυναμική προσωπικότητα. Γιατί ήταν ηγέτης, ακριβώς. Είχε δυναμική προσωπικότητα. Γυρνάει λοιπόν στην Ιερουσαλήμ, κάνει μια περιοδεία πρώτα στη Μικρά Ασία, γυρνάει στην Ιερουσαλήμ και εκεί συναντιέται στην πολύ σημαντική λεγόμενη Αποστολική Σύνοδο,
όπου οι δύο ηγέτες της Εκκλησίας των Ιερουσαλήμων, που είναι ο Πέτρος και ο Ιάκωβος ο αδελφόθεος, μαζί με τον Παύλο και τον Βαρνάβα, κάνουν ένα meeting. Σε αυτό το meeting, που λέγεται Αποστολική Σύνοδος, λύνεται το μεγάλο πρόβλημα του χριστιανισμού, που είναι το κλειδί για να διαδοθεί από εκεί και πέρα ο χριστιανισμός. Ο Πέτρος και ο Ιάκωβος ήταν Εβραίοι της Παλαιστίνης. Δεν είχαν βγει ποτέ προς τα έξω. Ο Παύλος όμως ήταν Εβραίος της Διασποράς. Γι' αυτό ακριβώς έχει μεγάλη διαφορά. Οι Εβραίοι λοιπόν της Παλαιστίνης, ο Πέτρος και ο Ιάκωβος, επιμένανε ότι για να γίνει κάποιος χριστιανός από τους έξω από την Ιουδαία, εθνικούς, Έλληνες κτλ, έπρεπε να κάνει περιτομή. Ο Παύλος λέει ότι όχι, δεν χρειάζεται να κάνει περιτομή. Γιατί, παιδιά, δεν επρόκειτο να διαδοθεί ο χριστιανισμός εάν επέμεναν ο Πέτρος και ο Ιάκωβος. Δεν πρόκειται κανένας Έλληνας να κάνει περιτομή. Ούτε κανένας από τη Φρυγία ή από την Κιλικία ή από την Παφλαγωνία ή από την Βυθινία. Λύνεται λοιπόν το μεγάλο ζήτημα αυτό. Επικρατεί η άποψη του Παύλου και δέχονται πια ανθρώπους να γίνουν χριστιανοί χωρίς να κάνουν περιτομή. Και έτσι φεύγει για τη δεύτερη του περιοδία, το 50, όπου ξαναπηγαίνει στη Μικρά Ασία και από την Τρία περνάει Σαμοθράκη, Νεάπολη, σημερινή Καβάλα πρώτα, δεύτερη στάση του ευρωπαϊκή Φίλιππη, τρίτη στάση στην πρωτεύουσα της περιοχής Αμφίπολη, επόμενη στάση Απολωνία και έρχεται Θεσσαλονίκη. Οπότε η πόλη εξυγχρονίζεται. Το πρώτο πράγμα είναι τα θαλάσσια τείχη και μετά κατεδαφίζονται και τα τείχη μέχρι από το Λευκό Πύργο μέχρι την Εγνατία και από την άλλη πλευρά από το φρούριο του λιμάνι εκεί, από το φρούριο την Βίλια Αξίου ακριβώς μέχρι το Βαρδάρι περίπου. Μέχρι το Βαρδάρι. Ωραία. Το δεύτερο πράγμα που γίνεται όμως ήταν ένα ευρύ οικοδομικό πρόγραμμα και χτίζονται πάρα πολλά δημόσια κτίρια. Αυτό το χτίζει το Οθωμανικό κράτος. Που ήταν νοσοκομείο από την αρχή. Αυτό το χτίζει το Οθωμανικό κράτος. Ναι, είναι Οθωμανικό κτίσμα. Ναι, μένει με τον Ιταλό αρχιτέκτονα, αλλά το χτίζει το Οθωμανικό κράτος. Εκείνη την εποχή λοιπόν υπήρχαν δύο νοσοκομεία στην πόλη, που πολύ λίγες ευρωπαϊκές πόλεις είχαν δύο τέτοια μεγάλα νοσοκομεία. Το Χαμιντιέ ή Μπελεντιγέ αργότερα, και το νοσοκομείο που το χτίζει η ίδια η εβραϊκή κοινότητα με δικά της λεφτά, που είναι το νοσοκομείο Χίρς, το σημερινό Ιπποκράτιο. Έλα, όχι παιδιά, πάτε να το σμπρώξετε εσείς τώρα. Τα έχει γκρεμίσει, έλα. Είναι ο Μωυσής. Τι είναι εδώ, παιδιά, αυτό τι κάνει. Από τις κύριες μεγάλες πύλες που θα πω ποιες ήταν σε λίγο, υπήρχαν και μικρές πύλες, τα παραπόρτια. Αυτό είναι ένα από αυτά που περάσαμε τώρα. Τα παραπόρτια λέγονταν. Τι είπαμε, ότι κάθε οικοδομική φάση από τις τρεις, ελληνιστική, ρωμαϊκή, βυζαντινή,
ενσωματώνει και ενισχύει το τείχος. Κοιτάξτε το λίγο, εδώ πέρα, τι έχουμε. Έχουμε προφανώς το ρωμαϊκό κομμάτι, το οποίο το χτίζει απ' έξω και από μέσα και το ενσωματώνει για να το κάνει πιο μεγάλο, πιο πλατή. Το βλέπετε πολύ καθαρά στην Νέα Χρυσεπύλη. Και εδώ και απέναντι. Το πώς το παλιό υλικό ενσωματώνεται στο καινούργιο υλικό που είναι η πράσινη πέτρα του Σέιξου. Ένας από τους τρόπους ταφής ήταν αυτός ο τρόπος, δηλαδή το να φτιάξεις κατά κάποιο τρόπο δωματιάκι και να βάλεις τον νεκρό. Αυτό στην αρχαιολογική ορολογία ονομάζεται σαρκοφάγος. Όταν ακούτε σαρκοφάγι είναι αυτά. Επειδή εκεί μέσα έλειωνε η σάρκα και λεγόταν όπως είπαμε ότι όλη η περιοχή ήταν νεκροταφεία, οπότε προφανώς αυτά βρέθηκαν κάπου αλλού και το κάπου αλλού θα το δούμε σε λίγο, γιατί σας έχω μια έκπληξη τώρα. Ένα από τα διαμάντια της άγνωστης Θεσσαλονίκης σας έχω σε λίγο. Θα περιηγηθούμε όμως λίγο εδώ. Να μας προετοιμάσει πάνω. Πίσω δηλαδή Θα δείτε πάρα πολλούς δεξιά και αριστερά. Πάρα πολλούς. Πάνω σε αυτό. Το τμήμα του φόλου είναι εκείνο εκεί. και μέσα είναι ο νεκρός. Όλα, ναι. Άμα περιηγηθείτε, παιδιά, έχει πάρα πολλούς. Και από εκεί και από εκεί. Εδώ έχει και ένα ψηφιδωτό. Στα Οθωμανικά χρόνια είχε ονομαστεί το τζαμί των λαγών, γιατί υπήρχε η παράδοση ότι... Λαοδηγήτρια, όχι λαγόδη. Το ξέρω, είναι η λαοδηγήτρια, αλλά όμως ως παραφθορά και υπήρχε και η ιδέα ότι ο κτήτορας πέρασε τα χρήματα για να γίνει, ονομαζόταν λαγοδάρης. Γι' αυτό και στα Οθωμανικά χρόνια ονομάστηκε η Εκκλησία των Λαγών. Γιατί υπήρχε και η παράδοση ότι για να χτιστεί η Εκκλησία, το μέρος της Εκκλησίας και να βρεθεί μια εικόνα, οδηγήθηκε από λαγό ο πρώτος κτήτορας. Ενδεχομένως γι' αυτό να ονομάστηκε και Λαγουδάρης ο πρώτος κτήτορας. Ναι. Άρα είχε λαγούς εδώ τώρα. Τον οδηγήσαμε. Δεν πρέπει να φύγει. Μην ξεχνάμε ότι εδώ βρισκόμαστε μακριά, έτσι, από μέχρι και τα Οθωμανικά χρόνια, το κάτω μέρος του ιστορικού κέντρου κατοικούνταν από την Εκνατία, Κασάνδρου κτλ. Ήταν ύπεδρος. Ναι, το περιτυχήσανε μέχρι επάνω, αλλά ήταν το λεγόμενο μπαΐρι. Το λέγανε μπαΐρι. Δεν υπήρχε καμία κατοίκηση. Οι πρώτοι που κατοικήσανε στην Πάνω Πόλη ήταν οι Οθωμανοί μετά από την κατάκτηση του 1430. Γιατί δεν θέλαν να κατοικήσουν εκεί που κατοικούν και οι άλλοι. Το επταπύργιο είχε κτιστεί σε μια κατοπινή φάση για όταν έρχονταν και κατακτώταν η πόλη από εχθρούς, να ανέβαινε ο κόσμος επάνω σαν τελευταίο οχυρό. Τι λέγαμε για την Παναγία Λογιδρία, ότι βρέθηκε και αγίασμα, υπήρχε και αγίασμα, πηγή δηλαδή. Εντάξει, ενδεχομένως οι λαγοί να οδήγησαν στην εικόνα που λέγαμε στην πηγή των πρώτων κτήτορα, γιατί χωρίς πηγή δεν γίνεται, και χτίστηκε μονή. Αυτό δηλαδή ήταν το καθολικό της μονής. Συνήθως οι περισσότερες βλετνές εκκλησίες ήταν τα καθολικά μονών που ήταν γύρω-γύρω. Εντάξει.
Θα μείνει στο Πατριαρχείο τώρα. Ναι. Αν θέλω να πω για τον Άγιο Νικόλαο Ορφανό τώρα που είπα για μονή, δεν ξέρω αν είδατε δίπλα από το πολύ όμορφο κτίσμα υπάρχει και ένα διόροφο. Το είδατε το κτίσμα. Είναι το μοναδικό πράγμα που έμεινε από τη μονή και είναι τα κελιά. Στον Άγιο Νικόλαο Ορφανό. Ήταν μοναστήρι, το είπα. Ήταν μοναστήρι και αυτό, ήταν καθολικού μονής. Και ανήκε όλη η μονή, ανήκε στη μονή Πλατάδων, που ήταν η κύρια μονή, ήταν μετόχη της, αλλά ήταν όμως και μονή. Όπως και οι 12 Απόστολοι, όπως και η Αγία Κατερίνη, όλα αυτά ήταν μονές, δηλαδή ήταν μοναστηριακά συγκροτήματα με τείχο, ματρότυπο γύρω-γύρω, κελιά κτλ. Και στη μέση εκκλησία. Όλα αυτά οι Οθωμανοί όταν την κατέξαν στη Θεσσαλονίκη τα γκρέμισαν και κάνανε τις εκκλησίες τζαμιά. Τζαμιά. Σταύρος δεν έγινε κανένα. Όχι, τζαμιά. Εδώ λοιπόν είναι το αγίασμα της Παναγίας Λογιδητρίας, γι' αυτό και ονομάζεται η Εκκλησία, ενώ η Μονή ήταν για την Παναγία, η Εκκλησία, το καθολικό, είναι για τη Ζωοδόχου Πηγή. Πολύ σωστά είδε ο Σωτήρης ότι δίπλα ακριβώς από, θα δείτε στην Αγία Πύλη τον Χριστό και την Παναγία, δίπλα ακριβώς είναι ο Άγιος τον οποίο είναι αφιερωμένη κάθε εκκλησία. Είναι η Ζωοδόχου Πηγή. Εντάξει. Να η Ζωοδόχου Πηγή. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Όταν το νερό από το Χορτιάτι και το Ρετζίκι στην πόλη. Και έχουμε μιλήσει, υπενθυμίζω ότι το νερό συγκεντρωνόταν στο Χορτιάτι, στην περιοχή από τις υδρομαστεύσεις που έχουμε δείξει κάτω από τον Κολοσούρτη, πήγαινε στην Αγία Παρασκευή, περνούσε το βυζαντινό, το ρωμαϊκό υδραγωγείο, την υδρογέφυρα, και διαμέσου της γραμμής του Σέιξου που έχουμε δείξει, δηλαδή πάνω από τη Γιαννούλα, το Βαρδίλακο, πάνω από τη Γιαννούλα, ερχόταν πάνω από το Ρετζίκι στα υψώματα της Πορσελάνα, που το έχουμε δείξει στο στοιχείο, έπαιρνε νερό και από τις πηγές του Ρετζικίου και όλο μαζί πήγαινε στην Άνω Πόλη σε βυζαντινές κιστέρνες. Οι τρεις μεγάλες βυζαντινές κιστέρνες, βλέπετε, σας κάνω και λίγο περισσότερο, δηλαδή δεν σας λέω αυτό είναι η βυζαντινή κιστέρνα και τέλος. Σας κάνω ένα περίγραμμα για το τι είναι η βυζαντινή κιστέρνα και από πού παίρνει νερό. Οι τρεις μεγαλύτερες βυζαντινές κιστέρνες που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη είναι: η μεγαλύτερη είναι στο Επταπύργιο, δίπλα στο Επταπύργιο. Την είδαμε τώρα, πέρσι. Η δεύτερη είναι στους Αγίους Αποστόλους που είχαμε δείξει πάλι, που σώσετε σε άριστη κατάσταση με την... και κάτω από τη Μονή Πλατάδων, στα θεμέλια της Μονής Πλατάδων. Θα πάμε σήμερα. Όχι, δεν θα πάμε σήμερα. Μπορείτε να Όμως πάτε να δείτε πώς είναι η είσοδος, παιδιά, και πού μπαίνει. Όμως υπήρχαν τι μπορεί να υπάρχει πολλές ακόμα βυζαντινές δεξαμενές, και στένα σημαίνει δεξαμενή. Η γραφή των Τούρκων με λατινικούς χαρακτήρες. Αραβική γραφή ήταν η γραφή των Τούρκων. Είχαν τη γλώσσα τους, αλλά δεν είχαν χαρακτήρες. Και πήραν από τους Άραβες. Φανταστικό. Τρεις είναι αφιερωμένοι στη Σουλτάν Μαρέτ. Γυναίκα του Βίτσου. Και το τρελό είναι αυτό. Το λέει Αλέκτο. Κοιτάξτε αυτό εδώ πέρα. Τι λέγαμε για τους σαρκοφάγους? Ελληνικά. Τι, αυτό το τι σημαίνει? Ελληνικά. Από κάπου το πήρανε. Ένα νεκροταφείο. Ναι. Το νεκροταφείο. Το άλλο το ακουσες που έκανε ερμηνεία αυτά που γράφονται στα αράβικα, τουρκικά, ο Αλέκος. Πες τα Αλέκο ποιανό είναι. Λοιπόν, παίρνουν λοιπόν... Παίρνουν λοιπόν τη σαρκοφάγο από κάποια νεκροταφεία που προφανώς υπήρχαν έξω από την πόλη και μεταφέρουν εδώ, γιατί χρειάζεται μια γάστρα. Γιατί πρέπει το νερό να πέφτει κάπου. Δεν μπορεί να πέφτει κάπου. Και οι Έλληνες να πίνουν νερό. Αυτό σημαίνει ελάτε και εσείς. Όλοι πίνουν νερό. Και παίρνουν μια σαρκοφάγο που έχει και επιγραφή στα αρχαία ελληνικά. Παρακαλώ. Είδαμε και πάνω. Είδαμε και στο τσινάρι. Τσινάρι. Σαρκοφάγο. Είδε σε τρόπο.